εργαστήρι συγγραφής Ματζινάριου, αποφοίτηση των σπουδαστών του 2023-2024 και την παρουσίαση του βιβλίου μας, για το οποίο φυσικά θα μιλήσουμε σήμερα. Πριν απ' όλα θα ήθελα να καλέσω τον εκδότη του βιβλίου μας, τον κύριο Γιάννη Χουτόπουλο, από τις εκδόσεις Κύφαντα. Ένας εκδοτικός οίκος με τον οποίο συνεργαζόμαστε τα τελευταία 3 χρόνια και αυτό είναι το 3ο βιβλίο που δουλεύουμε μαζί. Ελάτε κύριε Χουτόπουλε, να μας πει 2 λόγια, να σας χαιρετήσει. Ευχαριστώ κύριε Τσιρέ. Εάν χειροκροτάτε πριν ξεκινήσω, τι θα γίνει μετά? Χειροτεχνήματα, σαμπάκια, θα τελειώσω. Επειδή τελείωσα δηλαδή γι' αυτό. Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε όλοι εδώ. Χωρίς το κοινό ούτε εκδότες υπάρχουν, ούτε βιβλία, στο αναγνωστικό κοινό, το κοινό των παρουσιάσεων. Το εργαστήρι θα υπάρχει πάντα, έχω εμπιστοσύνη στην ευλαμπία. Λοιπόν, ευχαριστώ που ήρθατε. Είναι το 3ο βιβλίο συνεργασίας. Το πρώτο ήταν «Η ομορφιά στις σκιές». Το δεύτερο ήταν «Το φως και σκοτάδι», με το διπλό εξώφυλλο για τα 10 χρόνια του Ματζινάριου. Μπορείς να λες και τον καιρό, νομίζω. Βλέπετε εδώ θα βρέξει στη Θεσσαλονίκη κτλ. Και τώρα βγάλαμε αυτό. Όλα τα βιβλία που έχετε γράψει εσείς, συγγνώμη, δεν ξέρω ποιοι από εσάς έχετε συμμετάξει στο καθένα, αλλά συλλογικά το λέω ότι τα βιβλία που έχετε γράψει με ταξιδεύανε. Και η ομορφιά στις σκιές, που είναι gothic ιστορίες και με έκανε να αγαπήσω το είδος που δεν διάβαζα, και το φως και σκοτάδι, που είχε το μεγάλο ενδιαφέρον ότι οι ίδιοι γράψατε για το φως και για το σκοτάδι. Μερικές βέβαια οι ιστορίες φωτός ήταν πιο σκοτεινές από τους σκότους. Αλλά ήταν πάρα πολύ ωραίες. Και τώρα δε που είναι ταξιδιωτική μυθοπλασία, βέβαια πολύ περισσότερο. Λοιπόν, επειδή μπορεί να ξεχαστώ και να μιλάω καν τέταρτο ακόμα, θα το αφήσω. Μη χειροκροτήστε, σας παρακαλώ. Να κάνουμε την παρουσίαση, είναι έτοιμα η Σεσίλα. Και μετά θα είμαι στο πίσω μέρος σας, όπου θέλετε να συζητήσουμε και να πάρετε το βιβλίο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πρωτίστως που είσαστε εδώ. Και ευχαριστώ την ευλαμπία βέβαια που με εμπιστεύετε και μου έδωσε και 3ο βιβλίο. Ναι, δεν το είχε δει. Σήμερα της το έφερα, όπως και το φως και σκιές. Της βγάζω λίγο την πίστη, είναι αλήθεια. Ευχαριστούμε πολύ Γιάννη μας. Φυσικά θα το χειροκροτήσουμε. Ο δικός μου είναι αυτός. Αχ, πάρα πολύ ωραία. Τώρα ένα καλό μου παιδάκι που με βάλει λίγο ζάχαρη στο καφέ. Μαύρη, μαύρη. Ελπίδα πάλι. Λοιπόν, όντως με τον Γιάννη έχω μια πολύ καλή συνεργασία. Ξέρετε, έχω γνωρίσει αρκετούς εκδότες έτσι όλα αυτά τα χρόνια που είμαι στον χώρο και έχω καταλήξει τελικά να διαλέγω ανθρώπους βασικά, με τους οποίους μπορώ να συνεννοηθώ, τίμιους και που έχουν και μία άποψη για το βιβλίο γενικότερα. Γιατί ο Γιάννης διαβάζει όλα τα διηγήματα των παιδιών, τα συζητάμε μαζί, τα βελτιώνουμε, κάνουμε τις διορθώσεις μας, συζητάμε το εξώφυλλο. Είναι ένας εκδότης με τον οποίο χαίρομαι κάθε φορά τη διαδικασία. Και είναι και ωραία παρέα. Ήθελα να πω για το εξώφυλλο λιγάκι, πριν μιλήσουμε τώρα για το εργαστήρι και δώσω την πάση στα κορίτσια μου. Το εξώφυλλο φέτος είναι μια φωτογραφία ενός καλού μου φίλου και συγγραφέα του Νίκου του Μούρα που μας την παραχώρησε. Γιατί έσπαζα το κεφάλι μου τι εξώφυλλο να κάνουμε, δεν ήθελα να είναι ένας δρόμος και να είναι κάτι τόσο πολύ ας πούμε δηλωτικό του τίτλου. Οπότε βρήκαμε έτσι έναν δρόμο κρυμμένο που χάνεται μέσα στα δέντρα, γιατί η αλήθεια είναι ότι και ο δρόμος της ζωής μας είναι ενδιαφέρον όταν χάνεται μέσα σε κάποιο δάσος, δηλαδή όταν δυσκολεύει η ζωή και μας βοηθάει να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας. Οι ανοιχτοί δρόμοι και οι λεωφόροι είναι λίγο βαρετά πράγματα. Όλα έτοιμα δεν μας βοηθά να βγούμε. Γεια σου, ελπιδάκι. Η ελπίδα. Παλιά απόφαση του Ματζινάρη. Πολύ παλιά.
Πολύ παλιά. Πάρα πολύ παλιά. Θα πούμε περισσότερα για το βιβλίο. Εγώ θέλω να σας πω δύο λόγια για το εργαστήρι για όσους δεν γνωρίζουν. Εντάξει, βρισκόμαστε εδώ τώρα, καινούργοι μαθητές, απόφοιτοι φρέσκοι, παλιοί απόφοιτοι, παλέμαχοι, φίλοι του εργαστηρίου. Το εργαστήρι βρίσκεται στην 11η χρονιά λειτουργίας του. Ξεκίνησε το 2014 από ένα μεγάλο στοίχημα που είχα βάλει με τον εαυτό μου. Κέρδισα. Έχουν περάσει πάνω από 500 άτομα από τις τάξεις του Imaginarium, φυσικές και ψηφιακές τέλος πάντων, γιατί τελευταία λειτουργούμε μόνο online. Παρέες φοβερές, φιλίες και σχέσεις ζωής. Θέλω να πιστεύω ότι έχω σχέση με όλους τους μαθητές μου, όλους αυτούς μάλιστα, και προσωπική σχέση δηλαδή. Δεν είναι δηλαδή ένα σεμινάριο που θα παρακολουθήσει κάποιος και θα φύγει. Είναι πάντα ένα σπίτι στο οποίο πάντα μπορούν να επιστρέφουν. Όπως έτσι μου δώσανε σήμερα τη χαρά, πολλοί μου κάνανε έκπληξη, επέστρεψαν. Είναι ένα δίκτυο ανθρώπων που στηρίζουν ο ένας τον άλλον και στη μετέπειτα πορεία των αποφύτων, των συγγραφέων τέλος πάντων. Ο καθένας τραβάει μετά το δρόμο του, βγάζει τα προσωπικά του βιβλία. Οπότε όλο αυτό το δίκτυο στηρίζει στις παρουσιάσεις, στις πωλήσεις του βιβλίου. Και τέλος πάντων αυτό είναι και το νόημα μέσα από όλο αυτό που κάνουμε και από οτιδήποτε κάνουμε, είναι μόνο οι ανθρώπινες σχέσεις και αυτό που μένει μετά και τίποτα άλλο. Εξάλλου ο δρόμος του συγγραφέα είναι πάρα πολύ μοναχικός και πόσα σεμινάρια, πόσα μαθήματα θα κάνεις, πού θα πας. Κάποια στιγμή πρέπει να κάτσεις και απλά να γράψεις. Δεν μπορεί κανείς να γίνει συγγραφέας εάν δεν γράψει. Αν δεν σβήσει, αν δεν απογοητευτεί, αν δεν θυμώσει, αν δεν αυτοματεωθεί. Έτσι, μόνο αν γνωρίσει εις βάθος κάποιος τον εαυτό του μπορεί να γράψει πραγματικά καλά, γιατί ναι, το προσωπικό βίωμα και η εμπειρία φαίνονται στο κείμενο. Ένα κείμενο μπορεί να είναι άρτιο τεχνικά, αλλά να λείπει κάτι που θα συνδέσει τον αναγνώστη με αυτό που διαβάζει. Θα νιώσει ότι τον αφορά, ότι υπάρχει μια προσωπική σύνδεση με αυτό που διαβάζει. Έτσι θα εμπιστευτεί τον εκάστοτε συγγραφέα και θα πάρει τα βιβλία του και θα πάρει και τα επόμενα βιβλία του. Στο εργαστήρι λοιπόν έχουμε ένα πρόγραμμα εξάμηνο αρχικά που χωρίζεται σε δύο φάσεις. Την πρώτη φάση της τεχνικής, που λίγο σπάνε τα νεύρα μας, πρέπει να μάθουμε κάποια πράγματα οπωσδήποτε. Γιατί όταν φτιάχνουμε σε οποιαδήποτε μορφή τέχνης κάτι, θα πρέπει πρώτα να μάθουμε την τεχνική, να φτιάξουμε μια βάση. Και έπειτα είναι η φάση της δημιουργίας που γνωρίζουμε διαφορετικά είδη λογοτεχνικά και τα παιδιά πειραματίζονται πάνω σε αυτά, οπότε εκεί βλέπεις τι σου αρέσει, τι σου ταιριάζει, τι σου ταιριάζει και πειραματίζεσαι. Μετά είναι το επίπεδο των προχωρημένων, όπου συνεχίζουν οι πολύ θαραλέοι, στο οποίο επίπεδο γράφουμε, δηλαδή ξεκινάνε να στείλουν τις ιστορίες που θα εκδοθούν. Ένας φτιάχνει ένα πλάνο, στείνει την ιστορία του και μετά συζητάμε, έχουμε έναν κύκλο, δηλαδή μεταξύ μας η τάξη, που δίνει το feedback, που λέει τη γνώμη και τέλος πάντων μαθαίνουμε και κάποια άλλα πράγματα έτσι πιο μεταπτυχιακού επίπεδου σε αντικείμενο και μετά τους δίνω ένα χρονικό περιθώριο να γράψουν την ιστορία και μετά να περάσει στη φάση της επιμέλειας. Πάρα πολλή δουλειά, όπως καταλαβαίνετε, τα λέω όλα αυτά για να καταλάβετε τι κρύβεται μέσα σε ένα βιβλίο. Έτσι. Και μάλιστα τα παιδιά φέτος, κάθε χρόνο τους βάζω μια πρόκληση, ένα συγκεκριμένο θέμα. Φέτος είχαν κάτι δύσκολο. Ασχοληθήκαμε με την ταξιδιωτική μυθοπλασία, που είναι ένα είδος που εξελίχθηκε από την ταξιδιωτική λογοτεχνία. Που τι ήταν αυτό? Οι περιηγητές του 17ου-18ου αιώνα ταξίδευαν, τότε δεν είχε τουριστικούς οδηγούς, φωτογραφία, τέτοια πράγματα. Οπότε αυτοί που είχαν την δυνατότητα να ταξιδέψουν, άφηναν κάποια απομνημονεύματα, περιγραφές τοπίων, φωτογραφικές περιγραφές τοπίων, για να δείξουν σε όλους που πήγαν και τι είδαν, το τάδε βουνό, την τάδε λίμνη. Ο Ρόμπερτ Λουίς Στίβενσον, που το ξέρετε από το νησί των Θησαυρών, από τον Dr. Jekyll και κύριος Hyde. Αυτός, ας πούμε, ήταν ένας που πήρε ένα γαϊδουράκι και ταξίδευσε στις εξοχές της Γαλλίας και μας άφησε κάποια κείμενα που μιλάνε για το πώς είναι εκεί το τοπίο, τι λίμνες έχει, τι ποτάμια κλπ. Αυτό μετά εξελίχθηκε και άρχισαν οι άνθρωποι και βάζανε και λίγο τη φαντασία τους μέσα. Βλέπει Ιούλιο Βέρν, όταν άρχισε μετά η εποχή αποικιοκρατίας και μετά που άρχισαν μετά να πηγαίνουν σε άγνωστα νησιά κλπ. Έτσι εξελίχθηκε το είδος. Όπου μέχρι τις μέρες μας θα βρει κανείς
την ατμόσφαιρα της ταξιδιωτικής μυθοπλασίας σε διάφορα άλλα είδη. Εμείς το απομονώσαμε λοιπόν και τα παιδιά είχαν μια πρόκληση να γράψουν μια ιστορία η οποία θα περιλαμβάνει ένα πραγματικό μέρος, το οποίο διαβάζοντας κανείς βλέπει εικόνες, βλέπει την οτροπία των κατοίκων ενδεχομένως που βρίσκεται είτε στο παρελθόν είτε στο παρόν, και μέσα σε αυτόν τον τόπο να εντάξουν μια ιστορία, μια πλοκή, την ιστορία ενός ήρωα δηλαδή, που με κάποιο τρόπο συνδέεται με αυτόν τον τόπο. Έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον, έκαναν φοβερή δουλειά. Χρονιά για το εργαστήρι, τα μαθήματά μας γίνονται αποκλειστικά online, καινούριο τμήμα σχηματίζεται στα τέλη του Ιανουαρίου και παράλληλα με το βασικό πρόγραμμα κάποια στιγμή όταν έχω χρόνο τρέχω και κάποια μικρά σεμινάρια τριήμερα που μπορεί κανείς να πάρει μια γεύση για το εργαστήρι, να δει επί της ουσίας κάποια θέματα που τον ενδιαφέρουν, οπότε για όλα αυτά μπορείτε να παρακολουθείτε τη σελίδα του εργαστήριου για διάφορες ανακοινώσεις. Σταματάω, δεν από τίποτα άλλο, μην φοβάστε. Λοιπόν, έχουμε την Αγγελική τη Βελισσαρίου, έχουμε τη Χριστίνα Λιδάκη και τη Χριστίνα Τυπέσκου. Οι τρεις κοπέλες αυτές εκπροσωπούν το έτος των αποφύτων και θα μιλήσουν έτσι και για την προσωπική τους, το προσωπικό τους ταξίδι, και μετά φυσικά θα χαρώ να σηκωθούν και τα υπόλοιπα παιδιά του έτους οι απόφοιτοι και να καταθέσουν τα δύο λόγια γιατί θα ήθελα να πούν σε αυτή την εκδήλωση. Αυτά από μένα, δεν μίλησα πάρα πολύ. Ας πάμε αλφαβητικά να ξεκινήσουμε με την Αγγελική μας. Γεια σας. Ακούγεται, εντάξει, λοιπόν. Έχω λίγο τρακ, συγγνώμη, θα ξεκινήσω. Θέλω να πεις και γενικά τι άλλο κάνετε. Σπουδές, επάγγελμα, θέλετε να συζητηθείτε στον κόσμο. Πολύ ευχαριστώ. Λέγομαι λοιπόν Αγγελική Βελισσαρίου, είμαι νηπιαγωγός, 20 χρόνια. Παράλληλα έχω ολοκληρώσει ένα μεταπτυχιακό στις πολιτισμικές σπουδές και στα περιβάλλοντα αγωγής για το παιδί, και αυτή τη στιγμή είμαι υποψήφιος διδάκτορας στην παιδική λογοτεχνία ιστορίας τρόμου για παιδιά. Εγώ συνάντησα την Ευλαπία μέσα από περίεργες, όχι περίεργες, ήταν να γίνει. Την έβρισκα διαρκώς μπροστά μου σε διάφορα. Θα σας τα πω, λοιπόν, σε ένα δρόμο μια φορά. Ένας τίτλος εμπνευσμένος από τη φορμουλαϊκή εισαγωγική φράση που συναντάτε σε τσιγκάνικα παραμύθια. Αυτολεξή φράση είναι «σε ένα δρόμο που ήταν και δεν ήταν». Όπως μας λέει και η Ευλαπία στο email που μας είχε στείλει. Μια εισαγωγική... Τσιγκάνικα. Πες το, αν το ξέρεις. Γεκ δρόμ συνέτανα συνέ. Μια εισαγωγική φράση, πολλά υποσχόμενη, αλλά όριστη, ως προς τον τόπο, το χρόνο, τους χαρακτήρες. Το μόνο σίγουρο στα παραμύθια είναι η υπέρβαση της πραγματικότητας και το πέρασμα στον κόσμο του φανταστικού. Τίτλος ταιριαστός στη συλλογή μας, γιατί έπρεπε να ισορροπήσουμε υπνοβατώντας στη λεπτή γραμμή που διαχωρίζει το πραγματικό από το φανταστικό. Στην ανθολογία αυτή, ο τόπος, ο χρόνος, τα πρόσωπα μετράνε. Είναι συγκεκριμένα και προσωπικά. Οι τόποι ανασύρθηκαν από τις θύμησες πίσω από τα μάτια. Οι χαρακτήρες ξεπήδησαν από μέσα μας, από το μυαλό και την καρδιά. Ο χρόνος διαμόρφωσε τις λεπτομέρειες και η ιστορία ξεχύθηκε στο χαρτί. Πρώτα στο χαρτί και πάντα στο χαρτί. Έτσι ώστε το χέρι να προλαβαίνει τις φράσεις που φτιάχνει το μυαλό. Σημειώσεις, έρευνα, χάρτες, εικόνες, άνθρωποι και πάντα ένα γιατί και ένα πώς να συνδέει, να χτίζει τόπους και χαρακτήρες, να τους σταθεροποιεί, να τους δίνει ρίζες και στιβαρά πόδια να πατάνε γερά στη γη. Και μετά η απογείωση. Μια ιστορία με πλοκή και δομή ώστε να χτιστεί ένα κείμενο, ένα δημιούργημα, μια μυθοπλασία, μέσα σε έναν κόσμο υπαρκτό. Κάποιο βουνό που περπατήσαμε, κάποια διαδρομή που διασχίσαμε, κάποιο σπίτι που συναντήσαμε, ταξίδια τόσο πραγματικά όσο και φανταστικά. Επίπονη διαδικασία, αλλά όταν τη μοιράζεσαι το βάρος της γίνεται πιο γλυκό. Εκμυστηρευτήκαμε ο ένας τον άλλον τις ιστορίες μας, ακούσαμε ο ένας τον άλλον και βοηθήσαμε ώστε ο καθένας να βρει την αλήθεια του. Σε ένα δρόμο μια φορά,
βρεθήκαμε άνθρωποι διαφορετικοί, με κοινό την αγάπη για τη λογοτεχνία. Με οδηγό και εμψυχότρια την Ευλαμπία ξεκινήσαμε ένα ταξίδι στο λογοτεχνικό σύμπαν στα τέλη του 2022, όταν ο κόσμος έβγαινε από την άρκωση της πανδημίας, και πώς είναι με μερικούς ανθρώπους που συνειδητοποιείς κάποια στιγμή ότι πάντα θα βρισκόσουν. Εγώ λοιπόν κάποτε, ψάχνοντας βιβλία, πήγα στη Δημοτική Βιβλιοθήκη του Δήμου Θεσσαλονίκης. Παλιά. Βλέπω μία αφίσα για μία ομιλία, μία συγγραφέως στη Δημοτική Βιβλιοθήκη, μία εκδήλωση για δέντρα και δάση της Μέσης Γης. Λέω, για φαντάσου, γράφονται τέτοια βιβλία. Μου έκανε φοβερή εντύπωση. Το ξέχασα όμως, να πω την αλήθεια. Μετά από λίγο καιρό βρέθηκα σε ένα άλλο βιβλιοπωλείο. Να το πω ποιο? Στην Αγνωστή Καντάθη. Λοιπόν, και εκεί βρήκα το βιβλίο. Το βιβλίο που είχα δει στην αφίσα. Κάτσε να το πάρω. Δεν έχω σε κρατήσει το όνομα ότι είσαι εσύ, έτσι. Παίρνω το βιβλίο, το διαβάζω, εντυπωσιάζομαι. Λέω, φοβερό, τέλειο. Περνά καιρός, περνάνε οι μήνες, βρισκόμαστε στο Comic-Con 2022. Και όπως κοιτάω τα events, βλέπω ένα σεμινάριο από κάποια κυρία, δεν ήξερα πια, που λέει για το πώς. Δεν σε ήξερα, κυρία σκέφτηκα. Δεν ήξερα ηλικία. Και λέει για το χτίσιμο του χαρακτήρα του κακού. Λέω, πολύ ενδιαφέρον. Κάτσε να πάω εκεί σε αυτό. Σε όλα αυτά ήταν η Ευλαμπία. Εκεί γνώρισα το. Ναι, παντού. Εκεί γνώρισα το Imaginarium. Και μέσα σε 2 μήνες από τότε ξεκινήσαμε. Κάπως έτσι. Και τώρα, 2 χρόνια μετά, είμαστε και συζητάμε για ένα βιβλίο δικό μας, προϊόν του εργαστηρίου. Ένα εργαστήριο συγγραφής το οποίο είναι απαλλαγμένο από μανιέρες και συνταγές επιτυχίας και προς Θεού όχι στερεότυπες φράσεις. Έκλεισαν και τα πέπλα και αυτά. Συναισθήματα πολλά. Οι πρώτες τις κουβέντες, η συγγραφή θέλει δουλειά και συστηματικότητα. Το πώς τώρα δεν θα σου το πω εγώ. Μυστικά του επαγγέλματος. Πόσο ταιριαστό λοιπόν να ολοκληρώνουμε την πορεία μας στο Imaginarium με ένα βιβλίο για ταξίδια. Ευχαριστούμε. Γεια σας και από μένα. Είμαι η Χριστίνα, είμαι νομικός σύμβουλος και μεταφράστρια και τα τελευταία χρόνια ανέπτυξα και εγώ μια ιδιαίτερη αγάπη για τη συγγραφή και κάπως έτσι βρέθηκα και εγώ σήμερα εδώ. Είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι σήμερα εδώ σε μια τόσο όμορφη εκδήλωση και έχω την ευκαιρία να πω και εγώ 2 λόγια για το εργαστήριο δημιουργικής γραφής Imaginarium, αλλά και για τη συλλογή διηγημάτων μας που είναι ο καρπός του εργαστηρίου αυτού. Σήμερα, παρά και με τις εκδόσεις Κύφαντα που μας τιμούν με την παρουσία τους, γιορτάζουμε τη λογοτεχνία αλλά και το θάρρος του καθενός μας να μοιραστεί κάτι δικό του, κάτι αληθινό και απόλυτα προσωπικό. Αισθάνομαι πραγματικά τυχερή που βρήκα και παρακολούθησα το συγκεκριμένο εργαστήριο. Αρχικά, στόχος μου ήταν απλώς να μάθω να δομώ και να διατυπώνω σωστά τη σκέψη μου, εν τέλει όμως έμαθα πολλά περισσότερα. Η δημιουργός του εργαστηρίου, η εξαίρετη συγγραφέας και καθοδηγήτριά μας σε αυτό το ταξίδι, η Ευλαμπία Τσιρέλη, έχει καταφέρει να κάνει κάτι πρωτόγνωρο και μοναδικό για τα ελληνικά δεδομένα. Να φέρει εκατοντάδες ανθρώπους σε επαφή με τη λογοτεχνία και τον πολιτισμό, να τους κάνει να αγαπήσουν τα βιβλία και το γράψιμο, να μάθουν να διατυπώνουν τις σκέψεις και τα συναισθήματά τους στο χαρτί και να τα επικοινωνούν με τον κόσμο. Μας ενθάρρυνε να εκφραστούμε ελεύθερα, χωρίς φόβο, περιορισμούς και ταμπού, να γνωρίσουμε τις ικανότητες αλλά και τις αδυναμίες μας και προπάντων να ταξιδέψουμε στον χρόνο, στη φαντασία μας και σε άλλες εποχές. Να φύγουμε τελείως από τα στενά όρια της καθημερινότητας και να βυθιστούμε σε έναν άλλο κόσμο που χαρακτηρίζεται από συναισθήματα, όνειρα και δημιουργικότητα. Σκοπός του εργαστηρίου μας όμως δεν ήταν όμως να μας μάθει μόνο δημιουργική γραφή, αλλά και να μας διδάξει τις έννοιες της πειθαρχίας και της ολοκλήρωσης. Συγγραφέας δεν γίνεται κανείς από τη μια μέρα στην άλλη. Πρόκειται για μια δουλειά που απαιτεί μόχθο, τρομερή πειθαρχία και ενίοτε παρεξηγήσει με απομόνωση. Συχνά ξεκινάμε κάτι γεμάτι ενέργεια και αισιοδοξία και ενθουσιασμό, αλλά τα παρατάμε με την πρώτη δυσκολία ή με το πρώτο εμπόδιο ή το πρώτο writer's block. Στο συγγραφικό κόσμο. Το εργαστήριο αυτό μας δίδαξε μεταξύ άλλων πόσο σημαντικό είναι να ολοκληρώνουμε αυτό με το οποίο καταπιανόμαστε, ακόμα και αν πιστεύουμε ότι δεν έχει απολύτως κανένα ενδιαφέρον, δεν αξίζει κανείς να το διαβάσει ή να ασχοληθεί κανείς μαζί του. Κάπως έτσι γεννήθηκε και το βιβλίο μας, αυτή η υπέροχη συλλογή διηγημάτων του εργαστηρίου μας με θέμα τις ταξιδιωτικές ιστορίες.
Χάρηκα ιδιαίτερα όταν έμαθα το θέμα του βιβλίου μας, καθώς ο καθένας μας έχει τις δικές του προσωπικές εμπειρίες από τα ταξίδια του, είτε αυτές είναι καλές είτε κακές. Συνήθως συνδέουμε τα ταξίδια μας με συγκεκριμένους ανθρώπους, γεγονότα, καταστάσεις και εμπειρίες. Όλα τα ταξίδια αφήνουν πίσω τους κάτι, μας αλλάζουν, μας μορφώνουν, μας οριμάζουν, μας γεμίζουν εικόνες και αναμνήσεις. Συνεπώς θεωρώ ότι ήταν μοναδική ευκαιρία που μας δόθηκε να μιλήσουμε ο καθένας για το δικό του προσωπικό ταξίδι, περνώντας παράλληλα μέσα από αυτό ο καθένας το δικό του προσωπικό μήνυμα. Είμαι σίγουρη πως ο καθένας μας μέσα από τη δική του ιστορία έδωσε ένα κομμάτι του εαυτού του. Για μένα προσωπικά αυτές οι λίγες σελίδες μου έδωσαν μερικά πολύ σημαντικά μαθήματα υπομονής, επιμονής και εμπιστοσύνης στον εαυτό μου. Το κυριότερο όμως είναι πως μετά από αυτή την εμπειρία έδωσα μια υπόσχεση ότι δεν θα αφήσω ποτέ ανολοκλήρωτο οτιδήποτε με το οποίο καταπιάνομαι. Και αυτό είναι στο πιο δυνατό μάθημα που θα μπορούσα να λάβω από αυτό το εργαστήριο. Και για του λόγου το αληθές, το διήγημά μου με τίτλο «Η Εκκρεμότητα» πραγματεύεται ακριβώς αυτό, τη σημασία της ολοκλήρωσης σε κάθε πτυχή της ζωής μας. Είτε πρόκειται για την προσωπική είτε για την επαγγελματική μας ζωή, είναι σημαντικό να κλείνουμε κάθε κεφάλαιο της ζωής μας για να μπορέσουμε να πάμε παρακάτω. Διαφορετικά αυτό θα μας κρατάει πίσω, θα μας βαραίνει και θα μας κρατάει έρμεα του παρελθόντος, καταστρέφοντας κάθε προσπάθειά μας να προχωρήσουμε μπροστά και να εξελιχθούμε. Μέσα από μια σειρά γεγονότων που καταδεικνύουν τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν οι νέοι της εποχής μας, όπως είναι η ανεργία, η ξενιτιά και οι θυσίες που κάνουν οι νέοι σε μια προσπάθεια επιβίωσης, η ιστορία αυτή αποκαλύπτει πόσο σημαντικό είναι να μην παραμερίζουμε ποτέ τα όνειρά μας, αλλά και να μην προσκολόμαστε σε ένα παρελθόν που δεν είναι συμβατό με αυτά. Σε κάθε περίπτωση, αυτό που θέλω να πω είναι πως ακόμα και αν καμιά φορά η ζωή δεν μας δίνει τη δυνατότητα που θέλουμε να βάλουμε τον επίλογο που φανταζόμασταν, μπορούμε πάντα να βάλουμε εμείς αυτόν τον επίλογο, αρκεί να είμαστε πάντα ειλικρινείς απέναντι στον εαυτό μας, να μάθουμε να συγχωρούμε και να έχουμε τη δύναμη να προχωρήσουμε μπροστά παρά τις όποιες δυσκολίες. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ πρώτα απ' όλα στην Ευλαβία, την οποία θεωρώ πρωτοπόρο στον τομέα της και λαμπρό παράδειγμα για το ότι όταν αγαπάς κάτι, πραγματικά η επιτυχία είναι μονόδρομος. Δεν σταματά να μας εκπλήσει και να μας κάνει υπερήφανους με τα έργα της, ενώ συγχρόνως είναι πάντα εκεί για να μας καθοδηγήσει και να μας συμβουλέψει, να μας κάνει να πιστέψουμε στον ίδιο μας τον εαυτό, που είναι ίσως το δυσκολότερο απ' όλα. Γι' αυτό θεωρώ την Ευλαβία πραγματική ηγέτη στον τομέα της. Αισθάνομαι τυχερή που είχα την ευκαιρία να δουλέψω από κοντά και υπό την καθοδήγησή της. Ακόμη ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στις εκδόσεις Κύφαντα. Είναι μεγάλη μας τιμή που τα διηγήματά μας εκδίδονται από ένα εκδοτικό όπως ο Κύφαντας, ο οποίος με συνέπεια και αγάπη στηρίζει τη λογοτεχνία και δίνει βήμα σε νέους συγγραφείς. Σε μια εποχή που το να πρωτοεκδώσει κανείς το έργο του φαντάζει κάτι εξαιρετικά δύσκολο, ο εκδοτικός αυτός οίκος αποδεικνύει άπρακτα τη σημασία της ανάδειξης νέων φωνών. Μέσα από τις εκδόσεις Κύφαντα, το δικό μας ταξίδι στη δημιουργική γραφή βρήκε έναν προορισμό και μας γεμίζει χαρά σήμερα το γεγονός ότι οι ιστορίες μας φτάνουν στο αναγνωστικό κοινό με την ποιότητα και τον επαγγελματισμό που τους αρμόζει. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους συμμαθητές μου που έδωσαν αφορμή σε μακρές και ενδιαφέρουσες συζητήσεις, την οικογένειά μου που πάντα στηρίζει τα όνειρά μου, όποια και είναι αυτά, αλλά και στο σύζυγό μου για την αστήρευτη υπομονή και υποστήριξή του και για τη χάρη που μου κάνει να εξαφανίζεται από το σπίτι όποτε θέλω να κάψω. Και φυσικά ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που είστε σήμερα εδώ και μας τιμάτε με την παρουσία σας. Είναι μεγάλη μας τιμή, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα ή καλησπέρα? Καλησπέρα. Και καλή διασκέδαση. Λοιπόν, καλή βραδιά. Να μην το κάνουμε κοπή. Ναι. Λοιπόν, Χριστίνα Πέσιου ονομάζομαι. Εκπαιδευτικός είμαι, καθηγήτρια αγγλικών. Έχω βρεθεί σε πολλά μονοπάτια συγγραφής, αλλά αυτό που με κράτησε αρχικά ήταν της Ευλαμπίας. Μετά έτσι μου έδωσε μια όθηση για να προχωρήσω και να ξεκινήσω το μεταπτυχιακό μου στη δημιουργική γραφή, όπου όταν έκανα τη συνέντευξη και ανέφερα ότι έκανα κάποια σεμινάρια, με την Ευλαμπία, ξέρουμε την... Οπότε καταλαβαίνετε ότι κάτι θα έχει κάνει αυτή η κοπέλα εδώ, κυρία, κορίτσι. Ξεκινάω. Σε έναν δρόμο μια φορά περιπλανιόταν ήσυχη μία Αλεπού. Έσαιρνε την αέρινη και ελαφριά της σάρκα δεξιά και αριστερά. Η απαλή της γούνα και το μεταξένιο της τρίχωμα
έντυναν τη γύμνια της, δίνοντας έτσι την εικόνα μιας άρτια καμουφλαρισμένης Αλεπούς. Σε έναν δρόμο μια φορά περιπλανιόταν ανήσυχη μια Αλεπού. Με ένα... Τα χάσα. Ναι, δεν θα το πω στα αγγλικά με τίποτα, όχι. Θα το ξαναξεκινήσω. Όσοι δεν καταλάβατε, ξεκινάμε σε έναν δρόμο μια φορά, περιπλανιόταν μια Αλεπού. Ναι, πρέπει να το ακούσετε τώρα. Ωραία. Ξαναξεκινάω. Πείτε ότι δεν το ακούσατε το προηγούμενο. Σε έναν δρόμο μια φορά, περιπλανιόταν ήσυχη μια Αλεπού. Έσαιρνε την αέρινη και ελαφριά της σάρκα δεξιά και αριστερά. Η απαλή της γούνα και το μεταξένιο της τρίχωμα έδιναν τη γύμνια της. Έδιναν την εικόνα ενός άρτια καμφλωρισμένου ζωντανού. Σε έναν δρόμο μια φορά πετούσε με αέρα αυτοπεποίθησης μια κουκουβάγια. Με ένα νεύμα οδήγησε την Αλεπού σε μια σπηλιά. Ψυχρό το τοπίο τριγύρω, γυμνά τα δέντρα, γκριζαρισμένα και γέρικα τα βράχια τριγύρω. Νεκρική ησυχία. Σ' αρέσει. Μπαίνουν μέσα στη σπηλιά. Το τοπίο στολισμένο με χρώματα κάθε λογής. Μοσχομυρωδά τα λουλούδια ολόγυρα. Ανθισμένα τα δέντρα τριγύρω. Λαχταριστοί καρποί στολίζουν τα κλαδιά τους. Δρόμοι και δρομάκια στολισμένα με φιλοσιές καταπράσινες. Ο δρόμος της γνώσης, ο δρόμος της έμπνευσης, ο δρόμος της δημιουργίας, ο δρόμος της έκφρασης, ο δρόμος της φαντασίας. Σε έναν δρόμο μια φορά και μετά σε έναν άλλον πλανήθηκαν μία Αλεπού και μία κουκουβάγια. Στη σπηλιά ήρθαν κι άλλοι. Η Αγγελική, ο Γέμισε η σπηλιά με όλων των ειδών τα ζωντανά. Σε έναν δρόμο μια φορά ρωτήθηκε η Αλεπού. Τώρα, κυρά μου, χόρτασες την πείνα σου? Αν χόρτασα, λέει, δεν βλέπεις γύρω σου? Ανθισμένα τα δέντρα τριγύρω. Λαχταριστοί καρποί στολίζουν τα κλαδιά τους. Φιλοσιές καταπράσινες. Τώρα είναι η ώρα για τη μοιρασιά. Πάω έξω. Πάω έξω να ζεστάνω το ψυχρό τοπίο. Πάω να ντύσω τα γυμνά δέντρα. Πάω να χρωματίσω τα γκριζαρισμένα βράχια. Πάω να αναστήσω την νεκρική ησυχία. Αυτό που μόλις διηγήθηκα δεν αποτελεί μέρος της συλλογής. Δεν πρόκειται να δείτε τη συνέχεια εδώ μέσα. Περιγράφει όμως τη γνωριμία μου με αυτό το κορίτσι, την Ευλαμπία, που με ένα τσνεύμα με παρέσυρε μέσα στη σπηλιά του Ιματζινάριου. Κοντά 10 χρόνια μετά την πρώτη μας γνωριμία, έρχεται ο εκδοτικός οίκος Κύφαντα για να επισφραγίσει την πορεία μας. Να μας ανοίξει την πόρτα της εξόδου από τη σπηλιά του εργαστηρίου, δίνοντάς μας την ευκαιρία να συγκεντρωθούμε σήμερα όλοι εδώ, σε αυτόν τον δρόμο αυτή τη φορά. Ο κύκλος μας ίσως να ολοκληρώθηκε, Ευλαμπία μου, αλλά εύχομαι αυτό το βιβλίο να ταξιδέψει σε πολλούς δρόμους. Εύχομαι να υποδεχτείς πολλούς περιπλανόμενους στις σπηλιές σου. Τι ομιλίες, Θεέ μου. Άμα είσαι συγγραφέας. Δεν έχω λόγια να ευχαριστήσω. Ξέρετε, όταν ακούω έτσι διάφορα πράγματα έτσι και για μένα, θεωρώ κάποια πράγματα αυτονόητα. Όταν κάποιος αναλαμβάνει ένα έργο και είναι και εκπαιδευτικός, γιατί είμαι και εκπαιδευτικός και εκτός εργαστηρίου γενικά, και εκπαιδευτικοί θα με καταλάβουν σε αυτό, όταν τους λένε κάνεις αυτό, κάνεις εκείνο, το θεωρούμε δεδομένο ότι εφόσον κάνουμε αυτό το έργο, γιατί δεν είναι δουλειά, είναι αυτονόητα κάποια πράγματα για μας, για άλλους δεν είναι. Ο εκπαιδευτικός ζει, ο σωστός εκπαιδευτικός ζει για τους μαθητές του, θέλει να τους δει να ανεβαίνουν, είναι αυστηρός, πολλές φορές μπορεί και λίγο να πληγώσει καμιά φορά, γιατί περιμένει πολλά από αυτούς, γιατί πιστεύει σε αυτούς. Ο δάσκαλος ο σωστός πιστεύει στους μαθητές του, δεν τους διαχωρίζει σε καλούς και κακούς, εσύ γράφεις καλύτερα, εσύ γράφεις χειρότερα. Ο καθένας πρέπει να φτάσει στον καλύτερό του εαυτό, να φτάσει το 100% του. Και αυτό είναι υποχρέωση, είναι καθήκον, πώς το λένε, αλλιώς δεν θα έκανα κάτι τέτοιο. Πιστεύω λοιπόν πάρα πολύ στους μαθητές μου, πιστεύω και στις ιστορίες που γράφουν, πιστεύω και στα προσωπικά τους βιβλία. Πολλοί έχουν συνεχίσει και έχουν βγάλει τα προσωπικά τους βιβλία, να παίρνετε σειρά, εσείς από εδώ. Και θα ήθελα τώρα
να έρθουν κοντά μου ποιος θέλει να πει 2 λόγια από τους φρέσκους απόφοιτους, γιατί μετά θα ακολουθήσει έναν θα τους φωνάξω, να τους καμαρώσετε εδώ έτσι μπροστά, να τους δώσω το λουλουδάκι τους και το δίπλωμά τους, το πολιτήριο τέλος πάντων, από όλο αυτό το βασανιστήριο, το μαρτύριο αυτό, να πάρουν το χαρτί τους. Λοιπόν, Εύα, θέλεις να πεις 2 λόγια? Βλέπετε ότι φωνάζω. Και η Αθηνά θα έρθει και η... όχι Αθηνά, η Δήμητρα. Έλα, δεν πειράζει. Η Εύα Αδάμου. Ευχαριστώ πολύ αρχικά και σας ευχαριστούμε και όλους που ήρθατε. Σημαίνει πάρα πολλά για μας το να έχεις ανθρώπους δίπλα σου που σε στηρίζουν. Είτε γνωστούς, είτε όπως είστε πολλοί από εσάς άγνωστοι προς τα εμένα. Σας ευχαριστώ για όλο αυτό. Και κυρίως να ευχαριστήσω την κυρία δίπλα μου, η οποία προσπάθησε πάρα πολύ για όλους μας και ειδικά και για μένα που ήταν δύσκολα όλα αυτά με τη δουλειά. Ήταν εκεί για μας και βρήκε και έναν τέλειο εκδοτικό, οπότε δεν έχω λόγια να πω κάτι άλλο. Ευχαριστούμε πολύ. Η Εύα δούλευε στη ζώνη, σε ξενοδοχεία, έβγαινε όπως μπορούσε από δωματιάκια, αλλάζαμε την ώρα να μπορεί με τις βάρδιες, τέλος πάντων κάνουμε ό,τι μπορούμε. Ευχαριστούμε, εξαιρετική. Από τους πιο μικρούς μαθητές μου, νέους, εξαιρετικά τελαντούχα. Δήμητρα θέλεις? Ιωάννα? Ούτε καν? Ντρέπονται. Τι να κάνουμε, συγγραφές είναι και ντροπαλοί. Και η Χριστίνα, όμως, εκείνη η Χριστίνα μα θέλει? Ναι. Από? Καλά, και εγώ δεν είμαι και πολύ άνετη. Θα προσπαθήσω να σκεφτώ αυτό, ότι είμαστε μεταξύ μας και είμαστε έτσι μια μεγάλη παρέα που μας ενώνει αυτό το εργαστήριο. Θα ευχαριστήσω... Θέλει πιο κοντά, ναι, είναι μπροστά τα μικρόφωνα. Θα ευχαριστήσω όλους... θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους που βρίσκεστε εδώ. Είτε είστε δικοί μου άνθρωποι, είτε των υπόλοιπων συγγραφέων. Φυσικά εννοείται την Ευλαμπία που μας έφερε σε αυτόν τον κόσμο, τον κόσμο της συγγραφής. Εγώ σαν Δήμητρα έγραφα και από παλιότερα, αλλά φυσικά όταν μπορεί να γράφει, οποιοδήποτε μπορεί να γράψει, άμα δεν έχει τη σωστή δομή, δεν θα προχωρήσει. Είναι πολλά που δεν γνωρίζεις και πρέπει να τα μάθεις, γιατί δεν υπάρχει πολύ συγκεκριμένη δομή και είναι καλό να την γνωρίζεις για να μπορέσεις να προχωρήσεις μπροστά. Οπότε ευχαριστούμε την Ευλαμπία που μας δείχνει το σωστό δρόμο για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε παρακάτω και αντίστοιχα ο καθένας μας να πορευθεί με τις δικές του δημιουργίες. Ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα σε όλους, ευχαριστούμε που είστε εδώ. Δεν θα πω πάρα πολλά, δεν θέλω να κουράσω κάποιον. Το μόνο που θέλω να πω είναι ευχαριστώ πάρα πολύ στην Ευλαμπία, σε όλους τους μαθητές. Τη γνώρισα εντελώς τυχαία πριν από 2 χρόνια περίπου στην Comic-Con, φυσικά. Και λέω οκ, γιατί όχι, σεμινάριο. Της έστειλα ένα mail, έκανα πολύ μεγάλο λάθος να της μιλήσω στον πληθυντικό, κάτι που μου το κόψα. Το έκανα και εγώ. Ναι, κυρία Τσιρέ, ναι, κόφτα αυτά, τέλος πάντων. Και πραγματικά ήμασταν άλλοι άνθρωποι. Το ξέρω ότι ακούγεται σαν κλεισέ φράση, αλλά ισχύει. Ήμασταν άλλοι άνθρωποι πριν και άλλοι άνθρωποι είμαστε τώρα. Τι να πω, ελπίζω σας αρέσει το βιβλίο. Καλή συνέχεια. Να μιλήσει κάποιος άλλος. Ναι, τώρα κυρία. Λοιπόν, Χριστίνα, θέλεις να πεις 2 λόγια, γιατί είχαμε και ωραία ιστορία, να ξεκινήσεις από τα ξένα και τα βόρεια κλπ. Λοιπόν, και εγώ βασικά δεν είχα γνωριστεί με την Ευλαμπία. Απλά την πετύχαινα παντού. Σε event, σε βιβλία, στα δάση της Μέσης Γης που έψαχνα βιβλιοπωλεία με το βρω να τα αγοράσω. Εγώ ζούσα στο Εδιμβούργο και έκανα το μάθημα εκεί, απομακρυσμένα, που ήταν πολύ καλό για μένα. Ήμουνα όλη μου τη ζωή στη Θεσσαλονίκη και αποφάσισα. Η αλήθεια είναι ότι το Imaginarium το ήξερα από όταν ήμουν στη Θεσσαλονίκη, αλλά άργησα και ήταν λάθος μου και το πήρα απόφαση όταν ήμουν Εδιμβούργο. Και ευτυχώς, δυστυχώς, βασικά δεν ξέρω, περίεργο. Το timing ήταν περίεργο, γιατί
Δεν κατάφερα να ολοκληρώσω την ιστορία μου γιατί έμεινα έγκυος και γέννησα ακριβώς την ώρα που ήταν να αρχίσουμε να γράφουμε. Ελπίζω. Ευελπιστώ να συμμετέχω στο επόμενο. Και το μόνο που έχω να πω ήταν ότι ήταν ένα τεράστιο άνοιγμα στο κεφάλι μου για να με βοηθήσει να βάλω σε μια ροή όλα αυτά που δουλεύω και έχω δημιουργικά και πραγματικά έπρεπε να το έχω κάνει νωρίτερα. Αυτό και ευχαριστούμε όλους που ήρθατε. Θέλω να μιλήσω λίγο για το λάθος timing. Άλλη μια διαπίστωση που έχω κάνει, δεν υπάρχει λάθος timing. Μετέπειτα καταλαβαίνουμε γιατί κάναμε ό,τι κάναμε και έγινε τη συγκεκριμένη στιγμή που έγινε. Άρα το timing είναι πάντα σωστό. Απλά το καταλαβαίνουμε αργότερα, νομίζω. Θάνο? Όχι. Κάποιος άλλος είναι? Δεν θέλει κανείς άλλος? Θέλει κάποιος παλέμαχος να μιλήσει, να πει κάτι? Από τους παλιούς? Άντε Θεόφιλε. Έτσι, να κλείσουμε με κάποιον παλιό και να μοιράσουμε τα ηχεία μας. Καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους και όλα. Τι να πω και εγώ τώρα, με ξάφνιασε. Πες ποιος είσαι, Ναι. πότε τέλειωσε το εργαστήρι. Λοιπόν, εγώ που φοιτήσα το 2020, ναι, στα χρόνια του κορονοϊού, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, η δική μας ανθολογία είχε ως θέμα το ονειρικό. Τη χρονιά εκείνη, νομίζω κούμπωσε πολύ ιδιαίτερα με τη χρονιά του κορονοϊού, ακριβώς γιατί... Ανεξαρτήτως αυτού, μην το χαλάς. Θα έλεγα ότι κούμπωσε πολύ καλά επειδή μπορέσαμε να εκφράσουμε όλα όσα είχαν συσσωρευτεί μέσα μας και να τα εκφράσουμε μάλιστα 10 φορές πιο καλά από ό,τι θα γινόταν σε συμβατικές συνθήκες. Ο κορονοϊός, ξέρετε, το είχε αυτό. Ό,τι είχαμε μέσα μας, σιγά σιγά βγήκε στην επιφάνεια και εν τέλει δεν κρύφτηκε. Απλώς αποτυπώθηκε γραπτά. Από την ευλαπία έχω να θυμάμαι πολλά. Ωστόσο, το βασικότερο που κρατάω, και ακριβώς επειδή με το γράψιμο είχα μια χρόνια σχέση και πριν το εργαστήριο, αυτό που κρατάω από αυτήν είναι ότι στην κυριολεξία ήταν ο πρώτος άνθρωπος ο οποίος πίστεψε σε μένα και στον γραπτό μου λόγο. Με έκανε να ανθίσω στην κυριολεξία και να δω τις δυνατότητες που έχω μέσα μου. Δεν αρκεί, ξέρετε, να αποφοιτήσεις από μια σχολή φιλολογίας, ας πούμε, και να πεις ότι εγώ ξέρω να μιλάω και να γράφω. Ορισμένες φορές, όπως αυτή η καλή ώρα, έχει σημασία να βρεθεί και ο κατάλληλος άνθρωπος για να σε μοιήσει σε έναν τόσο μαγικό χώρο, όπως αυτή της λογοτεχνίας. Και η Ευλαμπία έχει πάρει δεκτορικό σε αυτό. Όχι μόνο για εμένα, για όλα τα άτομα τα οποία βρισκόμαστε εδώ και για όσα λείπουν από εδώ. Για όσα άτομα έχουν περάσει από το εργαστήριο, έχει αυτή τη μαγική ικανότητα να βγάζει από μέσα μας ό,τι καλύτερο και να μας βοηθάει να το αποτυπώνουμε. Αυτά. Ωραία. Παλιέ μας μαθητή. Λοιπόν, τώρα μπορείτε να καθίσετε και θα φωνάζω έναν έναν, έτσι να παίρνουμε το πτυχίο μας και τα λουλουδάκια που σας έχω ετοιμάσει, τα οποία είναι αμάραντα,